Ήταν μια εποχή χωρίς κινητά, χωρίς διαδίκτυο, χωρίς ψηφιακή αφήγηση. Μα οι ιστορίες μας υπήρχαν πάντα. Αυτή είναι η δική μου. Με λένε Δημήτρη και ήμουν ένα παιδί ανάμεσα σε δύο γλώσσες, δύο πολιτισμούς. Μισός Άγγλος, μισός Έλληνας, σε ένα ελληνικό σχολείο πριν από 45 χρόνια. Όταν πήγα πρώτη φορά στο σχολείο, οι συμμαθητές μου με κοιτούσαν περίεργα. Μιλούσα ελληνικά, αλλά η προφορά μου ήταν διαφορετική. Ένιωθα ξένος, ακόμα και μέσα στη χώρα μου. Η μητέρα μου μιλούσε ελάχιστα ελληνικά. Δυσκολευόταν με τη γλώσσα και όταν ερχόταν στο σχολείο πολλές φορές έπρεπε να της κάνω μετάφραση αυτά που έλεγε ο δάσκαλος. Τα ελληνικά τα έμαθε μαζί με τα παιδιά της, κυρίως μέσα από τα βιβλία, όταν προσπαθούσε να μας βοηθήσει με τα μαθήματά μας. Κάποιες λέξεις τις πρόφερα αλλιώς. Κάποιες εκφράσεις τις μετέφραζα από τα αγγλικά και δεν είχαν το νόημα που ήθελα. Οι δάσκαλοι με διόρθωναν. Οι φίλοι πολλές φορές γελούσαν. Στην ορθογραφία πάντα είχα πρόβλημα, μέχρι και στο Λύκειο που έδωσα πανελλήνιες εξετάσεις. Η καθηγήτρια των Αγγλικών στο γυμνάσιο είχε ιδιαίτερες απαιτήσεις, γιατί αφού ήμουνα μισός Άγγλος, δεν μου δικαιολογούσε τα λάθη. Για να πάρω, έλεγε, το 20, έπρεπε να είμαι άψογος. Μερικές φορές πίστευα ότι έπρεπε να επιλέξω πλευρά, να είμαι Έλληνας ή Άγγλος. Αλλά με τον καιρό η διγλωσσία έγινε ο συνδετικός κρίκος. Άρχισα να μεταφράζω για τους συμμαθητές μου τραγούδια, ταινίες, να τους μαθαίνω εκφράσεις στα αγγλικά και αυτοί με βοηθούσαν με τα ελληνικά. Όλοι οι φίλοι μου ήθελαν να ακούνε ιστορίες από την Αγγλία, μια και σχεδόν κάθε καλοκαίρι βρισκόμουν εκεί. Βλέπετε, η ζωή στην Αγγλία και την Ελλάδα, τα έθιμα και οι παραδόσεις διαφέρουν πολύ. Όταν πια έφτασα στο Λύκειο, τα πράγματα έγιναν πιο εύκολα, αν και τα προβλήματα συνέχιζαν να υπάρχουν. Πολλές φορές έβρνα στο Λύκειο μαζί μου αγγλικά βιβλία και περιοδικά, κυρίως για τεχνικά θέματα, και τα διαβάζαμε με τους συμμαθητές μου στα διαλύματα. Στο πανεπιστήμιο σπούδασα πληροφορική. Εκεί το πρόβλημα έγινε η λύση. Γιατί τα πάντα ήταν στα αγγλικά. Βιβλία, περιοδικά, εγχειρίδια. Το μειονέκτημα και αυτό που αρχικά μου δημιουργούσε πρόβλημα έγινε πλεονέκτημα. Σήμερα είμαι καθηγητής πληροφορικής και βλέπω τους μαθητές μου στο σχολείο που είναι σαν εμένα τότε. Ανάμεσα σε δύο γλώσσες, σε δύο πολιτισμούς. Συζητάμε και τους λέω, είσαι και τα δύο και αυτό σε κάνει μοναδικό.